Νίκο, φόρα δεν μπορείς να πάρεις. Νίκο. Φόρα θέλει. Φόρα. Πάνε πίσω. Πάσου. Δόκο του. Καλώς, σταμάτα εκεί. Όχι, τι σταμάτα εκεί. Κάνε στην άκρα, βρε, κανένας άλλος. Ο Παπαδόπουλος τώρα, Παπαδόπουλος. Από εδώ πέρα, κόψτε και μέσα από το δέντρο μέσα έχει πάτημα. Για να βγεις επάνω. Πες τα Μίτσο. Ποιος? Έλα πάρ' το. Άσε τώρα στα λόγια. Κατέβαινε δεν θα βαλάμε. Νικολάκη βάλ' του στην εφάη. Ναι. Μα κάνει δουλειά. Καλά, ακόμα ήλιο έχεις. Και από εδώ πάει.